σας αγάπες μου, καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μου, είμαι η Πέννη και όπως βλέπετε με έχει πιάσει χαρά από τα μούτρα γιατί θα πάμε διακοπές με το Σπύρο στο τέλος του μήνα, οπότε νομίζω εντάξει, διακοπές και χαρά πάνε μαζί. Αχ, η αλήθεια είναι ότι μετράω τις μέρες σαν τους φαντάριους, 14 και σήμερα και πάρα πολύ χαίρομαι, πάρα πολύ χαρούμενη. Και πραγματικά δεν ξέρω τώρα πού θα το βρω το μυαλό και θα το γυρίσω αυτό το βίντεο, γιατί πραγματικά δεν σκέφτομαι τίποτα άλλο πέρα από τις διακοπές και το τι πρέπει να πάρω μαζί μου και να μην ξεχάσω αυτό, να μην ξεχάσω εκείνο. Ξέρετε, τα κλασικά. Εννοείται ότι έχω βγάλει ήδη τις βαλίτσες και εννοείται πως έχω ξεκινήσει να ετοιμάζω νεσεσέρες και ιστορίες τέτοια. Γινήγαρ. Οπότε, αφού σας είπα τα νέα μου, πάμε να σας δείξω και αυτή την ιδιότροπη κατασκευή. Και όμως πριν σας το δείξω αυτό, πρέπει να σας πω ότι νομίζω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει πετάξει τσάντα. Να μην έχει πετάξει τσάντα όχι γιατί έφυγε η μόδα και απλά δεν μας αρέσει και την πετάμε. Να μην έχει πετάξει τσάντα γιατί του χάλασε. Κόλλησε μια τσάντα με την άλλη και χάλασε το δέρμα, χάλασε το σχήμα, το οτιδήποτε. Και προσωπικά έχω κλέψει πολλές φορές για τσάντα και μαζικά κιόλας, γιατί κάποτε θυμάμαι τις είχα φυλάξει ένα σιρτάρι που πίστευα ότι ήταν και προστατευμένες και σχεδόν τις πέταξα όλες γιατί κόλλησε η μία πάνω στην άλλη. Οπότε από τότε μέχρι εδώ τις off-season τσάντες εγώ τις φυλάω μέσα σε βαλίτσα με μαξιλαροθήκη και τις βάζω μέσα σε μαξιλαροθήκη την κάθε μία χώρια. Αυτό μου προστατεύει το δέρμα, αλλά δεν προστατεύει το σχήμα. Οπότε, αυτό ήταν το νούμερο 1 για μένα. Να μην χαλάει και το σχήμα τους. Να μην χαλάει η ποιότητά τους, αλλά να μην χαλάει και το σχήμα τους. Οπότε έτσι σκέφτηκα και έφτιαξα αυτό το πραγματάκι που θα σας δείξω τώρα και το οποίο είναι κάτι πολύ ευτελές και μάλιστα με υλικά τα οποία τα βρίσκεται και σε καταστήματα. Μάλιστα έχω άγχος νομίζω και τα λέω και λίγο. Οπότε πάμε να σας δείξω τον τρόπο που αποθηκεύω εγώ τις τσάντες τη σεζόν. Έτσι. Αυτό ήταν το θέμα μου, να μην χαλάει το δέρμα τους και να μην χαλάει το σχήμα τους. Οπότε κατά κάποιο τρόπο πιστεύω ότι το έχω καταφέρει, γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να κλάψω για τσάντα. Πραγματικά οι τσαντούλες μου διατηρούν και το σχήμα τους και το δέρμα τους, την ύφανσή τους, whatever, δεν ξέρω πώς να το πω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε ουσιαστικά 3 υλικά, τα οποία μπορούμε να τα βρούμε, τα 2 τουλάχιστον, σε καταστήματα δωρεάν. Το πρώτο είναι μία κορδέλα. Αυτή παραδείγματος χάρη τώρα είναι 2 μέτρα κορδέλα. Δεν τη θέλει το ολόκληρη, απλά εμένα αυτή είναι από ζαχαροπλαστείο, οπότε μου τη δώσανε έτσι, δεν μου την κόψανε επί τούτου. Η συγκεκριμένη είναι από ζαχαροπλαστείο όπως σας είπα και είναι από το Nougat. Ένα ζαχαροπλαστείο στο Νέο Ψυχικό και πραγματικά άμα δεν έχετε φάει γλυκά από το Nougat, δεν έχετε φάει γλυκά γενικότερα. Πραγματικά εγώ τα αγαπάω πάρα πολύ αυτό το ζαχαροπλαστείο και είναι και αυτό που έφτιαξε τη γαμήλια τούρτα, τη δική μας τέλος πάντων, του Σπύρου και τη δική μου, πριν από 850 χρόνια, δηλαδή παντρευτήκαμε. Το δεύτερο υλικό μας είναι, θα κουνήσω την κάμερα νομίζω τώρα, αλλά δεν πειράζει. Το δεύτερο υλικό είναι μία κρεμάστρα από αυτές που έχουν τα καθαριστήρια, ξέρετε, αυτές τις σειρμάτινες τις κρεμάστρες. Και το τρίτο είναι ένας φελός. Τι θα κάνω λοιπόν τώρα? Θα σας ανοίξω την ντουλάπα μου. Τώρα μην κοιτάξετε τι έχει μέσα, ούτως ή άλλως τα ρούχα τα έχω τραβήξει. Γενικότερα τα έχω κάνει στην άκρη τα πράγματα και μην κοιτάτε ούτως ή άλλως τι έχει, γιατί αμέσως μετά θα ακολουθήσει βίντεο οργάνωσης ντουλάπας και εκεί θα τα δείτε όλα. Πάμε λοιπόν τώρα να σας πω τι ακριβώς θα κάνουμε. Θα πάρω την ωραία μου την κορδελίτσα, ανέβω λίγο εδώ πάνω, ελπίζω να φαίνεται, τέλος πάντων, και την περνάω από εδώ από το σίδερο που έχουν όλες οι ντουλάπες. Το κάνω λίγο στα ίσια και κάπου εδώ, κάπου στη μέση, κάνω ένα γκόμπο. Εγώ τώρα θα το κάνω λίγο απαλά, γιατί ένα ίδιο έχω και λίγο πιο στο βάθος της ντουλάπας, όπου κρεμάω κανονικά τις τσάντες μου. Και απλά τώρα επειδή δεν ήθελα να λύσω εκείνο, σας το δείχνω με άλλο πώς το κάνω. Και κάπου εδώ θα μετρήσω πού τελειώνουν τα ρούχα μου. Τα ρούχα μου τελειώνουν εδώ. Εδώ λοιπόν θα κάνω άλλο ένα κόμπο
Έτσι. Απαλό. Κανονικά το σφίγγω, αλλά επειδή αυτό δεν θα μείνει εκεί, το κάνω απαλό. Τι θα κάνω λοιπόν τώρα, θα πάρω μια κρεμάστρα από αυτές τις σιδερένιες του καθαριστηρίου και θα την κάνω έτσι. Την έπιασα δηλαδή την κρεμάστρα και την λύγησα. Πραγματικά μια τέτοια κρεμάστρα μπορεί σίγουρα να σας δώσει η μαμά σας, η γιαγιά σας, εμένα η μάνα μου την έδωσε. Τέλος πάντων την κάνω έτσι ώστε να δημιουργήσω δύο άγκιστρα και εδώ επειδή αυτές οι κρεμάστρες αγγυλώνουν λιγάκι και μπορεί να σας χαλάσουν τα ρούχα γιατί αυτό το κομμάτι έρχεται σε επαφή με τα ρούχα σας, έχω βάλει και το φελό για να είμαι σίγουρη ότι δεν θα μου χαλάσει τα ρούχα. Και αφού το έχω δέσει λοιπόν, σας κατεβάσω λίγο πιο χαμηλά έτσι ώστε να βλέπετε. Μόνο σας τη διαφήμιση που έλεγε θα την κρεμάσω. Και εγώ θα την κρεμάσω. Θα ανοίξω την κορδέλα, θα το βάλω ανάμεσα τέλος πάντων και αυτό ήταν. Και θα ξεκινήσω τώρα να φτιάχνω τις τσάντες. Θα πάρω μια τσαντούλα, θα την κρεμάσω από τη μία πλευρά και θα την κρεμάσω από την άλλη πλευρά. Και αυτό είναι. Με αυτόν τον τρόπο τώρα η τσάντα μου ακουμπάει ίσα ίσα εδώ στα σίδερα και αν έχω και κλειστά τα φερμουάρ κρατάει μια χαρά το σχήμα της. Θα πάρω άλλη μια τσαντούλα και θα κάνω το ίδιο αλλά από την αντίθετη πλευρά έτσι ώστε τα χερούλια να μην ακουμπάνε μεταξύ τους. Δηλαδή θα κάνω αυτό. Και όπως βλέπετε το ένα χερούλι είναι από εδώ, το άλλο είναι από εδώ και ακουμπάνε ελάχιστα μεταξύ τους. Τι μου αρέσει λοιπόν τώρα αυτό. Θα κάνει τις βούρες του, τα δικά του τέλος πάντων και αυτά και θα έρθει και θα σταθεί έτσι. Γιατί μου αρέσει αυτό, θα σας πω γιατί. Αφού βάλω όλες τις τσάντες μου, έχω τις δύο τελευταίες, τις δύο πιο αγαπημένες μου τσάντες, αυτές που φοράω περισσότερο ας πούμε. Θα πάρω λοιπόν τη μία, θα τραβήξω την κατασκευή μου έξω και θα την βάλω από αυτή την πλευρά. Από το ένα γατζάκι μόνο. Και θα πάρω και την τσάντα που κρατάω αυτές τις μέρες και θα την περάσω στο άλλο γατζάκι. Με αυτόν τον τρόπο μου είναι πάρα πολύ εύκολο να διαλέξω τι τσάντα θέλω. Θα ανοίξω, θα πάρω την τσάντα μου και αυτό ήτανε. Ουσιαστικά εδώ αυτή η κατασκευή θα έπρεπε να τελειώσει και να σας πω γεια σας. Όμως αντί για αυτό έχω να σας κάνω μία ερώτηση. Ποιος θυμάται ότι εκεί πάνω κάναμε ένα κόμπο? Λοιπόν, με έχει πιάσει βλακεία μου σήμερα, μα δεν το έχετε καταλάβει. Γιατί κάναμε εκείνο τον κόμπο? Υπάρχουν και αυτές οι τσάντες. Οι τσάντες αυτού του τύπου. Με το μακρύ λουράκι. Οι οποίες, μπορούμε να τις κρεμάσουμε και εδώ, αλλά σέρνονται. Εντελώς όμως. Οπότε τι κάνουμε? Θα πάρουμε ένα κρικάκι από αυτά που κρεμάμε την κουρτίνα στο μπάνιο. Όπως βλέπετε, δεν ξέρω αν βλέπετε, εδώ έχω μπόλικα εγώ. Τέλος πάντων, θα πάρουμε λοιπόν ένα κρικάκι, θα πάρουμε και την τσάντα, θα κρεμάσουμε το κρικάκι και θα έρθουμε εδώ στον κόμπο. Δεν φαίνεται, ήμουν σίγουρη ότι θα φαινόταν. Θα έρθουμε λοιπόν εδώ στον κόμπο και θα το περάσουμε έτσι. Και μάλιστα εγώ την παίρνω την τσάντα συνήθως και την πετάω και από πίσω για να μην είναι πολύ ενοχλή, να μην με σκοτίζει. Αυτή λοιπόν ήταν, αγάπες μου, η ιδιοκατασκευή μου. Ελπίζω να σας άρεσε, να τη βρήκατε ενδιαφέρουσα και εννοείται ότι περιμένω και από εσάς να μου πείτε τους τρόπους που αποθηκεύετε τις τσάντες σας και φυσικά αν σας άρεσε τούτο το βίντεο κάντε ένα like και φυσικά ένα share, είναι πάντα καλοδεχούμενο και για όσους δεν έχετε εγγραφεί στο κανάλι μου κάντε και εγγραφή για να μην χάνετε καμία από τις στιγμές απείρου κάλους με την αφεντιά μου. Γεια σας! Κύριε Διασυριστά!